Κύριε Μικρούτσικε, η παρουσία σας στο Ηράκλειο με αφορμή τη σημερινή εμφάνισή σας στο Μήλος Κλαμπ συμπίπτει με την παγκρίτια συγκέντρωση διαμαρτυρίας εναντίον της καταστροφής των χημικών της Συρίας νότια της Κρήτης. Θα μπορούσατε να μας πείτε μερικούς τρόπους με τους οποίους θα μπορούσε τόσο η τοπική αυτοδιοίκηση όσο και η κεντρική εξουσία να αποτρέψει αυτή την εξέλιξη? Ακούστε, έχω την εντύπωση σε ό,τι αφορά την κεντρική εξουσία, γιατί για την τοπική αυτοδιοίκηση δεν ξέρω και ελπίζω να μην ισχύει ό,τι με την κεντρική εξουσία. Η κεντρική εξουσία λοιπόν προφανώς δεν θέλει να εμποδίσει ή δεν θέλει ή αισθάνεται ότι δεν μπορεί και ότι σε αυτή τη συγκυρία είναι υποχρεωμένη να πάει κολαούζος που έλεγε η γιαγιά μου με τους μεγάλους. Αλλιώς δεν εξηγείται πως ενώ είμαστε προεδρία στην Ευρωπαϊκή Ένωση και θα μπορούσε να θέσει το θέμα και για την Ελλάδα και για οποιαδήποτε άλλη χώρα, θα μπορούσε και στο μέλλον να υποστεί μια τέτοια συνέπειες από μια τέτοια ιστορία. Ήταν βαθύτατη υποχρέωσή της. Και κυρίως η Επίτροπος η Μαρία Δαμανάκη, ειλικρινά λυπάμαι για τη Μαρία και για τη στάση της, που έπρεπε η ίδια να το είχε θέσει και πριν από την ελληνική κυβέρνηση. Είναι υπουργός της Ευρωπαϊκής Ένωσης η Μαρία. Λοιπόν, τώρα η τοπική αυτοδιοίκηση, άμα δεν θέλουν λοιπόν, τι με καλείτε να σας πω πώς? Δεν θέλουν ή αισθάνονται ότι δεν μπορούν. Λυπάμαι πάρα πολύ γι' αυτό. Τώρα η τοπική αυτοδιοίκηση, δεν ξέρω εδώ ακριβώς γιατί δεν ζω στην Κρήτη, ξέρω ότι κινητοποιείται ο κόσμος, κινητοποιούνται φορείς, κινητοποιούνται αυτόνομες προσωπικότητες. Μακάρι σε αυτόν τη φωνή να προστίθενται και τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου, δεύτερου βαθμού, μακάρι. Δεν ξέρω αν έχει συμβεί και με πόσο πάθος έχει συμβεί αυτό. Εκείνο που ξέρω, που μπορώ να πω είναι ότι ο κόσμος δεν πρέπει να τα αφήσει, γιατί κοιτάξτε κάτι. Αν ήταν αθώα ιστορία, γιατί δεν τα ρίχνουν έξω από τη Βοστόνη? Ρωτάω. Αν ήταν αθώα ιστορία, γιατί δεν τα ρίχνουν έξω από την Αγγλία? Αν όμως μπορεί και να μην είναι αθώα ιστορία, είμαι πολύ προσεκτικός, δηλαδή μπορεί να υπάρχουν, όπως λένε πολλοί επιστήμονες, συνέπειες. Εδώ μιλάμε για την επιβίωση του λαού της Κρήτης, αλλά και για, και για ένα πρόβλημα που μπορεί να προκύψει για την ανάπτυξη της Κρήτης τα επόμενα χρόνια. Συν την ανάπτυξη βεβαίως και κάποιων βορειοαφρικανικών χωρών και της Μάλτας κτλ. Άρα λοιπόν πρέπει να παλέψει ο κόσμος με πάθος, ενωμένοι και ανεξάρτητα από ιδεολογίες ή πολιτικές ας πούμε εντάξεις, να παλέψουν όλοι, γιατί αυτό το θέμα δεν πειράζει μόνο τους αριστερούς και δεν πειράζει τους δεξιούς ή πειράζει τους αριστερούς και όλους θα τους χτυπήσει. Αναφέρατε ότι δεν ζείτε στην Κρήτη. Όχι, δεν ζω, θέλω να πω μόνιμα στην Κρήτη. Παρ' όλα αυτά η αγάπη σας για την Κρήτη και για το Ηράκλειο είναι δεδομένη. Ναι, έχω ένα σπίτι. Ναι. Στα Καπετανιά, λάθος. Θα μπορούσατε να μοιραστείτε μαζί μας ορισμένες έτσι δυνατές στιγμές που έχετε ζήσει ως καλλιτέχνης, στιγμές και συναυλίες ενδεχομένως? Κοιτάξτε να δείτε, με την Κρήτη έχω παλιά σχέση ως καλλιτέχνης, γιατί από τη δεκαετία του 70 έρχομαι εδώ και θυμάμαι ότι η συντριπτική πλειοψηφία των συναυλιών μου ήταν τα χειμώνα, είτε καλοκαίρια, παλιά ήταν μόνο καλοκαίρια, είχε πολύ μεγάλη επιτυχία. Και στη δεκαετία του 70 και στη δεκαετία του 80 και στη δεκαετία του 90, πολύ έντονα τα τελευταία χρόνια, όπου κάνω πάρα πολλές εμφανίσεις και χειμώνα και καλοκαίρι. Αγαπούσα και αγαπώ πολλά μέρη της Ελλάδος και δεν είχα διανοηθεί να φτιάξω ένα χώρο εδώ στην Κρήτη. Αυτό συνέβη μετά το 2005 και μάλιστα μετά από μια μεγάλη συναυλία με τα τραγούδια μου στον Καβαδία που έκανα στον Παγκρίτιο, μεταξύ των τραγουδιστών που τραγούδισαν τα τραγούδια μου ήταν ο Λαβρέτης ο Μακερίτσας, ο οποίος είχε σχέση με μια αρχαιολόγο που του είπε ότι υπάρχει ένα χωριό σχεδόν εγκαταλελειμμένο, αλλά είναι εκεί συνομιλείς με το Θεό ή με το χρόνο.
Και πήγε η γυναίκα μου αρχικά και μετά το εμπιστεύτηκα εγώ και τρελάθηκα, γιατί πραγματικά είναι ένα πράγμα το οποίο, τα καπεταλιανά, το οποίο είναι σε ένα υψόμετρο 900 μέτρων, ακριβώς απέναντί σου έχεις το αχανές Λιβικό. Και πέραν αυτού, και πέραν ότι η καλύτερη παρέα σου είναι οι αητοί που κατεβαίνουν μέχρι το ύψος του κεφαλιού, σιγά σιγά όταν το έμαθα, είδα ότι κάτι συμβαίνει εκεί. Και όταν λέω κάτι συμβαίνει, μην με κατηγορήσετε ως μεταφυσικό, εννοώ ότι δεν είναι τυχαίο ότι πολλά πράγματα στην ιστορία των τελευταίων 4-5 χιλιάδων χρόνων έχουν συμβεί εκεί. Αν αρχίσω τώρα θα σταματήσουμε μετά από 3 ώρες, γιατί τα έχω μάθει όλα και στην προ-μινωική εποχή και στη μινωική εποχή και στους ελληνιστικούς χρόνους και στους βυζαντινούς χρόνους. Είναι γεμάτη αυτή η περιοχή με κέντρο τα Καπεταγιανά περίπου 50 χιλιόμετρα από ευρήματα, συν αυτό που έμαθα περπατώντας τα βουνά και τις πεδιάδες εκεί, τις φοβερές πράγματα που συμβαίνει και στον νομό Χανίων και σε άλλα μέρη της Κρήτης, φυσικές ομορφιές που εμένα μου λένε ότι είναι και ένας τρόπος ουσιαστικής ανάπτυξης του νησιού μαζί με κάποια άλλα προϊόντα. Μην τα αναζητούμε, ας πούμε, ούτε στον τουρισμό τύπου Μάλια, ούτε ξέρω εγώ πώς τα λένε, στις ανεμογεννήτριες. Ας το αναζητήσουμε εκεί, και τα Καπετανιανά και αυτή η περιοχή ολόκληρη είναι ένα 38 παράδειγμα γι' αυτό. Εγώ μάλιστα έχω 4 παιδιά, τα 2 είναι πολύ μεγάλα, μου έχουν χαρίσει και 3 εγγόνια, τα 2, το τρίτο είναι 17 χρονών και ο Στέλιος που σε λίγο τον ακούω εδώ απ' έξω είναι 12. Εάν όντως τα δύο μικρότερα παιδιά ήταν λίγο πιο μεγάλα, θα έμενα στον νομό Ηρακλείου τουλάχιστον 6 μήνες το χρόνο. Τώρα μένω 3. Μ' αρέσει να δουλεύω εκεί και τώρα με ρωτήσατε, βέβαια και ξέφυγα μιλώντας για τα Καπεταγιανά, με ρωτήσατε σε σχέση με τις συναυλίες κάποιες έντονες στιγμές συγκίνησης. Η πρώτη έντονη στιγμή ήταν το 1979, όταν ο Χατζηδάκης, 78 νομίζω, όταν ο Χατζηδάκης μου είχε οργανώσει από το Τρίτο μια συναυλία μου στη Βασιλική του Αγίου Μάρκου. Ήταν μια συγκλονιστική στιγμή, έπαιξα πολύ δύσκολα πράγματα, ένα κοινό, θα μου πεις μεγάλο κοινό, όχι, που χώρα ήταν γεμάτη η Βασιλική του Αγίου Μάρκου. Ήταν μια απόλυτη σιωπή και ένα πολύ θερμό, μάλλον ένα φοβερό χειρόρισμα στο τέλος. Εκεί κατάλαβα λοιπόν ότι εκεί σε εκείνο το χώρο μπορούσα να παίξω το οτιδήποτε, το πιο τρελό, να χτυπήσω το χέρι μου στο αυτό και να μπορέσω να πιάσω, ας πούμε, το νήμα εκατοντάδων χρόνων από πίσω. Πέρσι στο Πάντα Γελαστή και Γελασμένη που κάναμε με τον Μητσιά, τον Κότσιρα, τον Μπάση και τη Ρίτα, ο κόσμος είχε γεμίσει τόσο, 2.000 κόσμος το χώρο που παίξαμε, όπου οι υπόλοιποι που δεν μπορούσαν να μπουν σκαρφάλωναν και ήταν ένα πράγμα πραγματικά μέσα στην κρίση, να το βλέπεις αυτό, ψυχονόσουνα. Είναι πολλές οι στιγμές που κουβαλάω από τις συναυλίες μου και στην Κρήτη και στην Κρήτη γενικά, στο Ηράκλειο, στα Χανιά και σε άλλα μέρη. Με αφορμή την κρίση που αναφέρατε, θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Έχετε πει σε πολλές συνεντεύξεις σας ότι ο Γιάννης Ρίτσος, που είναι και ο μεγάλος δάσκαλός σας, σας είχε τονίσει ότι ένας συνθέτης πρέπει να γράφει για αυτό που τον καίει. Θεωρείτε ότι σήμερα, και με βάση τη συγκεκριμένη ιστορική και πολιτική συγκυρία και τα προβλήματα που βιώνει ο ελληνικός λαός, ότι οι μουσικοσυνθέτες, οι σύγχρονοι τουλάχιστον μουσικοσυνθέτες, γράφουν για αυτό που τους καίει και για αυτό που καίει ευρύτερα την ελληνική κοινωνία? Και τότε που μου το είπε ο Ρίτσος δεν ήξερα και δεν θα μπορούσα να απαντήσω εκ μέρους όλων αν όντως γράφει για αυτό που τον καίει ή γράφει γιατί για λόγους της επιταγής της βιομηχανικής παραγωγής. Σε ό,τι αφορά λοιπόν εμένα, ναι, γράφω πάντα για αυτό που με καίει. Ξέρω τι θέλετε να πείτε. Αλλά πρέπει να σας πω μια μικρή διαφοροποίηση.
Εμένα με καίνε σήμερα τα πράγματα, δηλαδή το ότι ειλικρινά αύριο το πρωί στο Λεκνοπαίδιο, πολύ περισσότερο από εδώ το Ηράκλειο, 200.000 παιδιά θα ξυπνήσουν χωρίς γάλα, αυτό με σκοτώνει. Ή με σκοτώνει η ανακοίνωση της Παγκόσμιας Τράπεζας, που είναι και στη λοβάτη του καπιταλισμού, που λέει ότι σήμερα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, 88 άτομα στον πλανήτη έχουν τόσα χρήματα όσα έχουν 3,5 δισεκατομμύρια άτομα. Αυτό με σκοτώνει και θέλω να αντιταχθώ σε αυτό. Η διαδικασία όμως αυτή, εκαίει, το κάνω, πότε θα βγει το έργο ουδής γνωρίζει. Θέλω να το πω αυτό, γιατί μπορεί να σε καίει και ένας έρωτας, δεν σημαίνει ότι το ίδιο βράδυ θα γράψει ένα ερωτικό τραγούδι. Αυτό αποθηκεύεται και κάποια στιγμή βγαίνει. Αυτό θέλω να πω. Ναι. Ήθελα, για να το κάνω και πιο συγκεκριμένα, σήμερα ας πούμε το πολιτικό τραγούδι θεωρείται ότι έχει τη θέση που το αρμόζει, θα σας πω. στην ελληνική το κατάλαβα. Ακούστε κάτι όμως. Μιλήσανε στην Ελλάδα για πολιτικό τραγούδι και αναφέρανε εμένα ως κύριο εκπρόσωπο μετά τη μεταπολίτευση, στη δεκαετία του 70. Κοιτάξτε όμως κάτι, αυτό συνέβη τότε διότι η 7χρονη δικτατορία είχε απαγορεύσει οτιδήποτε, όχι πολιτικό, οτιδήποτε κείμενο ήταν σοβαρό και είχε απαγορεύσει, με αποτέλεσμα ξέσπασε από όλους μία αυτή, να το γράψουμε τώρα, να τα πούμε τώρα, να τα παίξουμε τώρα. Και έτσι για 3-4 χρόνια, όχι περισσότερα, δημιουργήθηκε αυτό το κύμα. Μετά είπανε, υποχώρησε το πολιτικό τραγούδι. Μετά είπαν, πέθανε το πολιτικό τραγούδι και τώρα με την κρίση λένε ξαναγεννήθηκε το πολιτικό τραγούδι. Όλες αυτές οι παρατηρήσεις είναι μεταξύ λάθος ή είναι λάθος ή έστω στην καλύτερη περίπτωση είναι ελλειπής. Γιατί? Πολιτικό τραγούδι γραφόταν πάντα. Αν οι μεσάζοντες που είναι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης πριν το διαδίκτυο, που τώρα κάπως έχει ισορροπήσει τα πράγματα, ήταν τα μεγάλα συγκροτήματα τύπου, τα μεγάλα περιοδικά, οι μεγάλες τηλεοράσεις, τα μεγάλα ραδιόφωνα και κυρίως τα του Λεκανοπεδίου που έχουν πανεθνική εμβέλεια. Αν αυτές ένα συνθέτη, το Χάρη και τον Πάνο Κατσιμίχα, που έγραψαν το ωραιότερο πολιτικό τραγούδι το 1999, τις Τρίπιες Σημαίες, ποτέ δεν μίλησαν γι' αυτό, εσύ στο Ηράκλειο Κρήτης ή κάποιος στην Αλεξανδρούπολη αισθάνεται ότι δεν γράφτηκε ποτέ το κομμάτι. Εκτός αν τυχαίως το είχε ακούσει. Τυχαίως. Απέναντίας θα έλεγε γράφτηκε Ρουβάς, γράφτηκε Βύση, γράφτηκε Βανδύ, γράφτηκε τούτο, γράφτηκε το άλλο. Άρα λοιπόν υπήρχε. Απλώς υπήρχαν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης με αυτό το φοβερό βομβαρδισμό. Θέλω όμως να σας κάνω και μου λένε εμένα τώρα, πω η κρίση έτσι ξανάφερε στην επιφάνεια τα παλιά σου πολιτικά τραγούδια. Μερικά θα τα ακούσετε και σήμερα. Η απάντησή μου είναι τον κακό σας τον καιρό. Και εξηγούμε όμως. Αν η κρίση ξανάφερε τα πολιτικά τραγούδια, χωρίς να ονοματίσω συνθέτες, ακόμα και μεγάλους, γιατί δεν ξανάφερε τα τραγούδια τους στην επιφάνεια αυτή τη στιγμή? Το τραγούδι ζει αν ζει η φόρμα του. Όταν εγώ γράφω το «Τους έχω βαρεθεί», που θα το ακούσετε και σήμερα, το 1975 σε στίχους του Βολ Μπίρμπαν και μετάφραση του Δημοσθένη Κούρτοβιτ, τις κρύες γυναίκες που σε χαϊδεύουν κτλ. Με μια φόρμα η οποία, επειδή κοίταγε στο μέλλον, επέζησε όλων αυτών των χρόνων, αυτό βεβαίως πριμοδοτείται από την κρίση, αλλά ποτέ δεν είχε πάψει να ακούγεται. Τα υπόγεια ρεύματα μου έλεγαν ότι το παίζαν 15 χρόνια και ήταν το δημοφιλέστερο στις συναυλίες τους. Άρα λοιπόν η φόρμα είναι αυτή που καθορίζει τι θα ακούγεται διαχρονικά. Δεν είναι κάτι άλλο. Συνεπώς γραφότανε ότι οι συνθήκες τώρα έχουν κάνει μεγαλύτερο κομμάτι του κοινού να ξαναδεί αυτά τα πράγματα, αυτό ναι, αλλά όχι
το αλλιώς όπως διατυπώθηκε. Μία ερώτηση πάνω σε αυτό. Το λαϊκό τραγούδι, στο οποίο έχετε κι εσείς ασχοληθεί με τεράστιες επιτυχίες και συνεργασίες με ερμηνευτές, σήμερα θα μπορούσε να μπει και αυτό σε μια διαδικασία παραγωγής πολιτικού τραγουδιού και όχι αναπαραγωγής κάποιους παλιότερους? Καταλαβαίνω τι λέτε. Το λαϊκό τραγούδι, με βάση πώς το εννοούμε, γιατί μουσικολογικά οι έννοιες θέλουν ξεκαθάρισμα, είναι κάτι που γράφτηκε σε άλλες συνθήκες, με τον τρόπο που γράφτηκε. Μόνο μερικοί συνθέτες, π.χ. ο Μούτσης όταν κάνει το «Κρατάς κρυμμένα μυστικά και ντοκουμέντα», εγώ όταν κάνω τη Ρόζα ή την Πυρόγα ή το Πάντα γελαστή, και κάποιοι άλλοι, τώρα δεν περιορίζομαι σε μένα, κατάφεραν να γράψουν τραγούδι με λαϊκά στοιχεία, όχι λαϊκό τραγούδι. Η Πυρόγα δεν είναι λαϊκό τραγούδι. Ούτε η Ρόζα είναι λαϊκό τραγούδι. Τα λαϊκά τραγούδια επί της ουσίας τελειώνουν εκεί στο 60. Ούτε ο επιτάφιος του Θεοδωράκη είναι λαϊκό τραγούδι με λαϊκά στοιχεία. Απλώς είναι στην εποχή που τελειώνει το λαϊκό τραγούδι. Άρα αν μου ζητάτε να σας πω αν σήμερα μπορεί να γραφτεί λαϊκό τραγούδι, δεν μπορεί να γραφτεί. Τραγούδι όμως με έντονα λαϊκά στοιχεία μπορεί, γιατί η λαϊκή μουσική, η δημοτική μουσική, η κριτική μουσική, η ροκ μουσική, η jazz μουσική είναι φοβερά είδη από τα οποία κανείς μπορεί να πάρει, και εάν μπορέσει να φτιάξει ένα πράγμα χωρίς να μιμηθεί κάτι από αυτά, μπορεί να κάνει ένα πράγμα με έντονα στοιχεία ανάλογα, λαϊκά ή οτιδήποτε άλλο. Μάλιστα. Σας ρώτησα για το πολιτικό τραγούδι και δεν μπορώ να μην σας ρωτήσω για τη σημερινή κατάσταση, ας πούμε, που βιώνουμε. Έχω διαβάσει σε συνεντεύξεις σας ότι έχετε πει, ας πούμε, ότι πρέπει να απαλλαγεί η χώρα το συντομότερο δυνατό από το μνημόνιο. Και θέλω να σας κάνω την εξής ερώτηση. Θεωρείτε ότι η κρίση έφερε το μνημόνιο ή το μνημόνιο την κρίση? Δηλαδή ότι όλα μέχρι το 2009 ενδεχομένως ήταν σε μια πολύ καλή κατάσταση οικονομική? Όχι, αυτό έχει κυριαρχήσει. Ναι, όχι. Καταρχήν έχουν κυριαρχήσει πολλά. Να το ξεκαθαρίσουμε. Στην Ελλάδα, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, είχαμε μια ανάπτυξη του καπιταλισμού με έναν τρόπο, θα έλεγα, όχι τόσο λογικό ως προς το καπιταλιστικό σύστημα. Γιατί είχαμε μια αστική τάξη η οποία μέχρι κάποια φάση, μέχρι τη δεκαετία του 70, έπαιρνε τα δάνεια και τα πήγαινε στην Ελβετία. Οι περίφημοι ιδιώτες που μας έχουν ζαλίσει τα νεφρά για το δημόσιο, ενώ οι ιδιώτες κάναν τη μεγαλύτερη ζημιά για πάνω από 20-30 χρόνια. Δηλαδή είχαμε χρεοκοπημένες επιχειρήσεις, διότι πηγαίνουν τα δάνεια στην Ελβετία, με πολύ πλούσιους ιδιοκτήτες. Απίστευτο. Άμα χρεοκοπήσει, υποτίθεται γίνεσαι φτωχός. Κάποιος νυν πολιτικός είχε μια εταιρεία μεγάλη με μπισκότα και με την Αλατίνη, για να μην λέμε μπροστά, χρεοκόπησε το 1978. Ο ίδιος από τότε μαζί με την οικογένειά του ζει πλουσιοπάροχα. Είναι πολύ απλό και πολλοί άλλες παραδείγματα. Λοιπόν, έγινε η κρίση του 2008. Η κοινωνία μέχρι τότε, με την εξαίρεση της τετραετίας του Πασόκ 81-85, όπου έγινε μια αναδιανομή του πλούτου υπέρ των φτωχότερων στρωμάτων, πολύ μεγάλη, κοντά στο 400%. Ο μισθός ο χαμηλότερος τότε ήταν 9.500 δραχμές το μήνα και έφτασε να είναι 44. Και ισορρόπησε η ελληνική κοινωνία, η οποία μέχρι τότε ήταν μονόπατη. Αλλά κατά τα άλλα, στην όλη την άλλη περίοδο από τη μεταπολίτευση μέχρι σήμερα, υπήρχαν χοντρά προβλήματα, αλλά τα προβλήματα της ελληνικής οικονομίας δεν δημιούργησαν την κρίση. Η κρίση δημιουργήθηκε από το παγκόσμιο χρηματοπιστωτικό σύστημα, επειδή έχουμε παγκοσμιοποιημένη οικονομία, εξαπλώθηκε σε ολόκληρο τον κόσμο και χτύπησε και εμάς που είμαστε αδύνατος κρίκος. Από εκεί και πέρα όμως, πρέπει να σας πω κάτι το οποίο είναι νόμος. Μπορείτε να το δείτε σε όλες τις κρίσεις, μελετώντας την κρίση του 29, την κρίση της Ιαπωνίας, όλες τις κρίσεις.
αυτοί που έχουν τα πράγματα στα χέρια τους βρίσκουν ευκαιρία μέσω μιας κρίσης να ρίξουν τα βάρη στον κόσμο και οι πλούσιοι να γίνουν πλουσιότεροι και λιγότεροι και οι φτωχοί φτωχότεροι και περισσότεροι. Αυτό λοιπόν συνέβη εδώ και δυστυχώς το πολιτικό προσωπικό που ασκούσε εξουσία, κυρίως μεταξύ Πασόκ Νέας Δημοκρατίας και σε επίπεδο Πρωθυπουργού ο Γιώργος Παπανδρέου, ο Παπαδήμος και τώρα ο Σαμαράς με τους υπόλοιπους, επί της ουσίας έγιναν τα delivery boys της άρχουσας καθεστηγίας τάξης των Ευρωπαίων και των Αμερικανών για δίθεν ξεπέρασμα της κρίσης. Διότι σε ρωτώ, ξεπερνιέται η κρίση σε επίπεδο αριθμών ή σε επίπεδο ανθρώπων? Δηλαδή, θα μας πούνε ξεπεράστηκε η κρίση, αλλά ετούτοι εδώ απέναντι θα είναι άνεργοι? Θα μας πούνε ξεπεράστηκε η κρίση ή οι άλλοι θα παίρνει 3 εκατοστάρικα το μήνα? Αυτό είναι διαιώνιση της κρίσης και σε βάθος. Άρα λοιπόν αυτό εννοούσα λέγοντας ότι χτες έπρεπε να τελειώνει το μνημόνιο, να φύγουμε από το μνημόνιο και να μπούμε σε μια διαδικασία όχι στο να ξαναείμαστε όπως ήμασταν, στο να ξαναγίνουν τα εργασιακά δικαιώματα όπως ήταν όμως, που είναι κατακτήσεις 50 χρόνων, στο να ξαναγίνει ο μισθός στον ιδιωτικό τομέα ο χαμηλός 751, στο να πάψουμε να πληρώνουμε το κοχρεολύσια. Εγώ δεν λέω να τα σβήσουμε, αλλά τουλάχιστον μέχρι του σημείου που να έχουμε μια σοβαρή ανάπτυξη, αυτό που έκανε η Γερμανία το 1953, και πάει λέγοντας. Αυτό αν γίνει και πάρουμε μια ανάσα μικρή, τότε με μια άλλη παραγωγική διαδικασία στο επίπεδο της ανάπτυξης μπορεί μετά το 20 να αρχίσει να ανακουφίζει ο κόσμος. Αν δεν το κάνουμε μέχρι το 30-40, εγώ τότε δεν θα υπάρχω, αλλά εσύ πια θα είσαι μεσήλικας, θα υποφέρεις. Μάλιστα. Θα ήθελα να σας κάνω και άλλη μια ερώτηση. Βασικά δεν φαντάζομαι ότι δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο. Πολύ. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, έφτασε στο τέλος. Κυριαρχεί γενικότερα στην ελληνική κοινωνία μία άποψη την οποία ενδεχομένως και κατευθυνόμενα να την έχουν εισβάλει, ας πούμε, στην κοινωνία, ότι για όλα αυτά τα κακά, ας πούμε, που βιώνει, τα αρνητικά που βιώνει ο ελληνικός λαός σήμερα, αυτή η περίοδος μεταπολίτευσης και όλες οι κυβερνήσεις, ας πούμε, που... Αυτό το λένε και θα το λένε πάντοτε οι ένοχοι και αυτοί που τους βοηθάνε, έτσι ώστε η ενοχή τους ενδεχομένως να γίνει μικρότερη και να διαχυθεί σε όλους. Αυτός είναι ο λόγος που λένε αυτό οι τηλεοράσεις και που το λένε οι διάφοροι Παπακοσταντίνοι, οι διάφοροι Βενιζέλοι, οι διάφοροι Σαμαράδες, οι διάφοροι πάντες. Θα κάνουμε τις μεταρρυθμίσεις. Ρε μπαγάσα Άδωνη Γεωργιάδη, ποια μεταρρύθμιση? Μεταρρύθμιση είναι να μην έχει ο άλλος να πάει στο νοσοκομείο. Αυτό είναι μεταρρύθμιση. Μεταρρύθμιση, ρε άθλιε τύπε, είναι να γίνουν στην Αθήνα αντί για 16.000 ταξίς 36, ότι δήλθε θα πέσει η τιμή 30 λεπτά, τη σημαία, που δεν θα μπορεί να κουνηθεί κανένας και θα είναι άνεργοι και αυτοί οι ταξιτζίδες που έχουν τώρα ταξί. Αυτές είναι αθλιότητες. Βαφτίζουν μεταρρύθμιση όλα εκείνα τα πράγματα που μας πηγαίνουν ολοταχώς προς τα πίσω. Γιατί ακούστε, δεν σώζεται η χώρα όταν καταστρέφονται οι άνθρωποι. Μια χώρα σώζεται όταν σώζονται οι άνθρωποι. Αυτοί εδώ καταστρέφουν τους ανθρώπους στην τριπλική πλειοψηφία και λένε σώσαμε τη χώρα. Είναι άθλιοι. Αθλιοί, με α κεφαλαίο, με θ κεφαλαίο, με λάμδα κεφαλαίο, με γιώτα κεφαλαίο και με όμικρο γιώτα κεφαλαίο. Από εκεί και πέρα, ώστε η αναδιανομή του 81-85 του Ανδρέα Παπανδρέου ήταν μείον για το λαό, για το μεγαλύτερο κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας. Να πάω παραπέρα και μιλώ γιατί ποτέ στη ζωή μου δεν ήμουν δεξιός. Ο Καραμανλής όταν μας έβγαλε από το στρατιωτικό σκέλος του ΝΑΤΟ, γιατί δεν ανεχόταν να βιαζόμαστε τόσο καθαρά από το ΝΑΤΟ και την Τουρκία, δεν ήταν θετική κίνηση? Ή αν θέλει το 79, όταν στην τότε κατάσταση μπήκαμε στην Ευρώπη εκμεταλλευόμενοι τις αδυναμίες και τις συγκρούσεις μεταξύ Ευρώπης και Ηνωμένων Πολιτειών, δεν ήταν θετικό. Όταν
Το 82 σταμάτησε ο φόβος του χωροφύλακα σε όλη την ελληνική επαρχία, δεν ήταν θετικό. Όταν πάλι το 83-84 είχαμε μια εξωτερική πολιτική τουλάχιστον ως ένα βαθμό αυτόνομη, έχοντας πήξει από όλους τους δουλοπρεπείς 30 χρόνια, δεν ήταν θετικό. Αυτά δεν ήταν θετικά. Βεβαίως υπήρχαν και αρνητικά. Βεβαίως υπήρχε το πελατειακό σύστημα. Γιατί τώρα μέσα στην κρίση δεν υπάρχει. Τώρα υπάρχει και είναι και μεγαλύτερο κιόλας. Είναι ή δεν είναι πελατειακό σύστημα το δίθεν 500 που δίνουν αυτή τη στιγμή πρώτων εκλογών? Για ποιο πλεόνασμα? Για ποιο πλεόνασμα όταν χρωστάει η κυβέρνηση 6,5 δισεκατομμύρια επιστροφές φόρων? Πού τα λένε αυτά τα πράγματα? Ευτυχώς που υπάρχει το διαδίκτυο. Γιατί οι μεγάλες εφημερίδες τα κουκουλώνουν. Γιατί παίζουν το παιχνίδι τους. Παρεμπιπτόντως και αυτή η αντίληψη για τη μεταπολίτευση ενδεχομένως να είναι και αυτή που τροφοδοτεί ακροδεξιές νοοτροπίες και φαινόμενα όπως η αυγή. Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα που σε μια επόμενη φορά ειλικρινά αν θες να το συζητήσουμε από μόνο του, γιατί το ελληνικό κράτος ενώ στη δεκαετία του 40 ήταν υποχρεωμένο μετά την απελευθέρωση της χώρας από τους Γερμανούς να συλλάβει όλα αυτά τα καθήκια, όλους αυτούς τους φασίστες, τους ναζιστές, εκείνης της εποχής εννοώ, μετά το 50 τους έδωσε χάρη και τους χρησιμοποίησε στο κράτος. Και κάποια στιγμή τον Μιχαλολιάκος τον χρησιμοποίησε γύρω στο 80 οι Κύπροι, διάφορες ξέρεις αυτές και όλους αυτούς. Αυτούς λοιπόν τους χρησιμοποίησε το ελληνικό κράτος. Τους έκανε να υπάρχουν. Τώρα, τι κενό βρήκαν στα δεξιά κόμματα λόγω του μνημονίου? Για παράδειγμα, η απομυθοποίηση του Καρατζαφέρη, η απομυθοποίηση του Σαμαρά που έλεγε το πατριωτικό αντιμνημονιακό. Όταν πέφτει ο Σαμαράς, πέφτει ο Καρατζαφέρης, δεν μπήθη ο Καμένος, μένει μόνη αλτερνατίβα η Χρυσή Αυγή σε συνδυασμό με αυτό που έκανε με τις Λιέδες και τους γέρους που τους πήγε στην τράπεζα να πάρουν την σύνταξή τους. Και βασίζεται στην απόλυτη έλλειψη και αίσθηση ιστορίας που κάποια στρώματα δεν έχουν. Γιατί δεν πιστεύω ότι αν γνωρίζανε ότι οι τύποι είναι ναζιστές και τι σημαίνουν οι ναζισμός, με 12 εκατομμύρια στους φούρνους, εδώ ένα σκυλί, βάλε φωτιά σε ένα σκυλί στον δρόμο, δεν θα σηκωθεί όλο το Ηράκλειο να κυνηγάει τον άλλο τύπο. Αυτοί βάζανε φωτιά στους ανθρώπους και έκαναν τους ανθρώπους φούρνους. Λοιπόν, εκεί έχουν στηριχτεί. Αλλά μην μας κάνουν αθώες περιστερές, κυρίως οι δεξιοί, με την έννοια ότι οι δεξιές κυβερνήσεις το κάνανε αυτό, δεν το κάνανε οι πασοκικές κυβερνήσεις, ή τουλάχιστον δεν ξέρω, πάντως το κάνανε πολύ δεξιά στη δεκαετία του 50, του 60, του 70. Είναι υπεύθυνες που αυτά τα μορφώματα εξακολουθούσαν να υπάρχουν. Αν δείτε, διαβάσετε ιστορία, δηλαδή θα τρελαθείτε με τα ντοκουμέντα, και από εκεί και πέρα βρέθηκε το κενό πάνω στην κρίση και διωγγώθηκε το θέμα. Αλλά όπως διωγγώνεται και στην Ευρώπη. Αυτό το η περίφημη Ουκρανία και το Κίεβο είναι επί της ουσίας η κυβέρνηση του Κιέβου είναι στα χέρια ναζιστών. Ακριβώς. Υπάρχει περίπτωση, κλείνω με αυτή την ερώτηση, επειδή είχε ακουστεί και το όνομά σας πριν 2 μήνες για τις ερχόμενες επικείμενες αυτοδιοικητικές εκλογές, υπάρχει περίπτωση στο μέλλον να σας δούμε στο στίβο της πολιτικής? Άκουσε με, από το 1996 όταν έφυγα από το Υπουργείο Πολιτισμού πρέπει να είναι η 250η φορά αυτή, χωρίς καμία ίχνος υπερβολής, που το διαψεύδω με την εξής έννοια. Το διαψεύδω. Όσο μπορείς να διαψεύδεις κάποια πράγματα για το μέλλον της ζωής σου. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό. Όχι μ' αρέσει. Είναι το οξυγόνο μου η μουσική, το οξυγόνο μου το παιχνίδι πάνω στη σκηνή, το οξυγόνο μου η γυναίκα μου, τα παιδιά μου, οι φίλοι μου, το οξυγόνο μου να βλέπω στα Καπετανιανά το Λιβικό. Αυτά όλα με κάνουν όχι υπουργό και δήμαρχο, αλλά πρωθυπουργό και πρόεδρο Δημοκρατίας. Να τα αφήσω και να γίνω κτήρας.